Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο review των Lost Bros. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ιδιαίτερο παιχνίδι, για ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια που έβγαλε ήδη το 2026 η gaming industry και δεν είναι άλλο από το Resident Evil, το Requiem. Όσον αφορά το Resident Evil, είναι ένα survival horror game το οποίο δεν κάνει κάτι άλλο από το να ακολουθεί την ήδη πετυχημένη συνταγή των υπόλοιπων Resident Evil, όπως ήταν το Biohazard, το 7 αν δεν κάνω λάθος, το οποίο ακολουθούμε τον Ethan Winters σε μια περιπέτεια που έχει και στο Resident Evil το Biohazard αλλά και στο Village. Παίζουμε από πρώτο πρόσωπο το παιχνίδι, το οποίο δίνει μια εξαιρετική horror ατμόσφαιρα, και τα υπόλοιπα Resident Evil το 1 και 2 και το 4, το οποίο έχουν γίνει remakes, τα οποία ακολουθούμε την ιστορία του Leon S. Kennedy, το οποίο είναι από τρίτο πρόσωπο. Τώρα, τι κάνει το Resident Evil και έχει γίνει αυτός ο μεγάλος χαμός στη gaming community και όλοι ασχολούνται με αυτό. Έχει κάνει record polarization ήδη μέσα σε μία εβδομάδα, δηλαδή έσπασε τα record. Και τώρα, έχοντας κοντά ένα μήνα μακριά από που έχει γίνει release το παιχνίδι, εγώ το έχω τερματίσει. Θέλω να μιλήσω γι' αυτό, θέλω να πω την δική μου άποψη σε αυτό. Κάποια πραγματάκια είναι αντικειμενικά, κάποια είναι υποκειμενικά, δηλαδή είναι από τη δική μου πλευρά του πώς τα βλέπω όσον αφορά το Resident Evil, το Requiem. Αυτό που το κάνει αρχικά για να ξεχωρίζει είναι το gameplay του. Έχει παντρέψει και τα δύο gameplay χαρακτηριστικά που είχε το Resident Evil μέχρι στιγμής. Η Capcom κατάφερε να το κάνει αυτό και έτσι νομίζω ότι κέρδισε πάρα πολύ κόσμο. Όσοι αγαπούν το first person shooting και το third person shooting, στο Resident Evil τα έχουν βρει και τα δύο μαζί. Επίσης, αυτό που πετυχαίνει το Resident Evil είναι να παντρέψει το horror στοιχείο του Resident Evil με το πιο adventurous στοιχείο του Resident Evil. Το πιο horror στοιχείο το έχει η Grace, το οποίο παίζεις, by default είναι αυτό, αν θες μπορείς να το αλλάξεις. Παίζεις σε first person shooting, δηλαδή είσαι μέσα στο χαρακτήρα, βλέπεις μόνο τα χέρια, είναι πιο κλειστοφοβικό, είναι πιο ατμοσφαιρικό έτσι το παιχνίδι. Πολλά σκοτεινά σημεία, δεν έχει τόσο πολύ το ένστικτο του δολοφόνου το να σκοτώσει τον ζόμπι, είναι πιο πολύ survival. Και έτσι προχωράς με την Grace. Το δεύτερο μετά που σου δίνει είναι με τον Leon, το οποίο εκεί ξεδιπλώνεις όλα σου τα χαρίσματα. Παίζεις third person shooting μαζί με τον Leon και εκεί βλέπεις τι μπορεί να κάνει ένας badass FBI agent, BSOO, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Τώρα να μην τα αναλύσουμε όλα αυτά το τι είναι. Το τι μπορεί να κάνει τέλος πάντων ο Leon. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Η ατμόσφαιρα του παιχνιδιού είναι πραγματικά άψογη όταν βρίσκεσαι μέσα. Τώρα δεν θέλω να πω σε ποιους χώρους διαδραματίζονται όλα αυτά, αλλά τέλος πάντων όταν βρίσκεσαι μέσα σε ένα κτίριο, θα πω εγώ, τα περικλείει όλα σχεδόν. Πραγματικά νιώθεις ότι στην επόμενη γωνία δεν ξέρεις τι σε περιμένει. Τα ζόμπι έχουν δικό τους AI πλέον, δεν είναι αυτά τα άβουλα πλάσματα που απλά ακούνε, σε βλέπουν και απλά περπατάνε προς το μέλλον σου. Κάποια ζόμπι είναι πιο διαδραστικά από τα υπόλοιπα, αντιδρούν στους ήχους, αντιδρούν στο φωτισμό, αντιδρούν στη μυρωδιά, αντιδρούν στο οτιδήποτε μπορεί να είναι τριγύρω τους. Τα γραφικά είναι άψογα, βλέπουμε στην αρχή ειδικά του παιχνιδιού και αυτό δεν είναι spoil. Θα προσπαθήσουμε γενικότερα να είναι ένα spoil free το review αυτό. Τα γραφικά, ειδικότερα θα μιλήσω μόνο για την αρχή που πέφτει η βροχή, είναι άψογα εκτελεσμένο. Σε καθυλώνει, θέλεις όλο και περισσότερο να βλέπεις αυτά τα πανέμορφα γραφικά και ένα τεράστιο μπράβο στην Capcom. Πραγματικά είναι, αν βγει αυτό το παιχνίδι Game of the Year, εγώ είμαι μαζί τους από τώρα. Η μουσική επίσης είναι κάτι το οποίο η Capcom δείχνει ότι το κατέχει βασικά και αυτό το άθλημα. Πάρα πολύ ωραία η μουσική. Τα ambient, οτιδήποτε έχει να κάνει τέλος πάντων με τα τεχνητά χαρακτηριστικά του ήχου, το έχει πετύχει στο 100%. Τεχνικά, μουσική, γραφικά, ατμόσφαιρα, από μένα παίρνουν 10. Ένα άλλο κομμάτι που μου άρεσε πάρα πολύ είναι όταν τα παιχνίδια χρησιμοποιούν πραγματικούς ηθοποιούς για να αποδώσουν τις φωνές των ηρώων. Τον Leon S. Kennedy τον υποδίεται ένας όχι και τόσο γνώριμος στο κοινό, αλλά στην gaming community είναι πάρα πολύ γνώριμος. Είναι ο Nick Αποστολίδης, ο οποίος έχει αναλάβει να παίξει τον Leon S. Kennedy σε όλα τα Resident Evil remakes, το 1, 2 και το Biohazard, το 4 αν δεν κάνω λάθος είναι αυτό, και δεν θα γινόταν να μην αναλάβει και αυτόν τον Leon S. Kennedy, τον οποίο τον υποδίεται καταπληκτικά. Και εγώ εκεί που μου πέσαν τα σαγόνια είναι η ηθοποιός της Grace, η οποία είναι η Άγγελα Σανταλμπάνο. Δεν είναι γνωστή, έχει παίξει από ταινίες, νομίζω μία από ό,τι είχα δει στο Dumbo το ελεφαντάκι, δεν την έχω δει καν την ταινία. Μετά από αυτή την επιτυχία της όμως με την Grace, εγώ σαν Βαγγέλης πιστεύω ότι θα φτάσει πολύ ψηλά και θα κάνει κι άλλες δουλειές. Είτε στην gaming industry, είτε σαν ηθοποιός σε ταινίες. Πιστεύω ότι η φωνή της είναι άψογη, μπορεί να αποδώσει τέλεια τα συναισθήματα του χαρακτήρα και δεν έχετε δει καλύτερο voice over μέχρι στιγμής
σε κανένα παιχνίδι. Αυτό σας το υπογράφω. Η ιστορία του παιχνιδιού στην ουσία είναι, θα το πούμε πάρα πολύ χοντρικά γιατί δεν ξέρω αν θα περιέχει spoilers αυτό, οπότε θα παρακάμψω κάποια στάδια, θα πω απλά με τι έχουμε να κάνουμε. Είναι ένας καινούριος ιός, όπως πάντα, ο οποίος προσπαθεί να κάνει τα αντίθετα αποτελέσματα από όλους τους ιούς μέχρι και τώρα. Προσπαθεί δηλαδή να ελέγξει αυτή τη μεταμόρφωση, να μην κάνει τους ανθρώπους να χάνουν τον εαυτό τους, να μην κάνει τους ανθρώπους να αποσυντήθονται και να μην τους σκοτώνει φυσικά, αλλά να παίρνουν τον έλεγχο του ιού και να γίνονται απλά δυνατότεροι άνθρωποι. Δεν ξέρουμε αν έχει γίνει για κακό, δεν ξέρουμε αν έχει γίνει για καλό. Το παιχνίδι, πέρα από όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουμε πει, γραφικά, μουσική, ηθοποιοί και όλα αυτά, δηλαδή τον περίγυρο που συναντάμε, που είναι όλοι αυτοί οι αρμόδιοι για να καλωστηθεί αυτό το πανέμορφο παιχνίδι, θέλω να μιλήσω λίγο για το ending του, το οποίο δεν θα κάνω spoil καθόλου. Απλά θέλω να πω ότι πρώτη φορά συναντάμε σε Resident Evil παιχνίδι να έχει διπλό ending. Το καλό με την Capcom είναι ότι έχει δει την περιέργεια των παικτών τέλος πάντων, εξού λοιπόν και το ότι στο τέλος μας δίνει να διαλέξουμε μία επιλογή από τις δύο. Αν εμείς τέλος πάντων διαλέγουμε αυτός ο ιός, ο Elpis, Project Elpis, αν είναι για καλό ή αν είναι για κακό και τι βήματα πρέπει να ακολουθήσουμε. Το ending έχει περίπου κανένα μισάωρο gameplay ακόμα το παιχνίδι. Οπότε έχει διαφορά τι θα διαλέξεις. Αν όμως εσύ διαλέξεις ένα από τα δύο, το πρώτο κυρίως, το πρώτο το λέω επειδή τα είπαμε τη σειρά, που είναι πιο σύντομο, σου δίνει την επιλογή μετά η Capcom να ξανακάνεις load game στην ίδια επιλογή, εκεί που ήσουν δηλαδή, να σε βάλει στο σημείο που διαλέγεις και να διαλέγεις τη δεύτερη επιλογή. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί σου γλιτώνει χρόνο. Πολύ σίγουρα έχουμε σκεφτεί το να κάνουμε load game, να το ξαναπαίξουμε, μέχρι να ξαναδούμε, να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο κτλ. Και τέλος πάντων, αν ήταν μία ώρα παιχνιδιού, η Capcom στο έχει κάνει σε 5 λεπτά να είσαι σε αυτό το σημείο και να ξαναδείς την επιλογή, να ξαναδείς βασικά το αποτέλεσμα με άλλη επιλογή. Τώρα θα μας πεις, ρε Βαγγέλη, εντάξει, για αυτό το παιχνίδι έχεις ευλογήσει τα γένια του παπά, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτές τις παροιμίες. Δεν μπορεί. Κάποιο ελάττωμα θα έχει. Έχει ελαττωματικά σημεία, έχει αρνητικά σημεία. Κατά κύρια ομολογία, μιλάνε για τους γρίφους ότι είναι σχεδόν οι ίδιοι με τα προηγούμενα Resident Evil. Δηλαδή, άνοιξε αυτό το locker, άνοιξε εκείνο το save, βρες ένα τριψήφιο κωδικό, βρες μια λέξη που σχηματίζεται κτλ. Δεν έχει κάποια τρελή δημιουργικότητα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Είναι πάνω κάτω οι ίδιοι γρίφοι, πιο αλλαγμένοι με άλλα αποτελέσματα κτλ. Δηλαδή, όσοι του συναντήσετε θα πείτε ότι εδώ σίγουρα είναι γρίφος, είναι ο κλασικός γρίφος που πρέπει να λύσω. Ακόμα δηλαδή και τα κομμάτια που πρέπει να πάρεις για να ενώσεις κάτι εμβλήματα, για να βάλεις σε μια πόρτα και να ανοίξει, είναι δουλεμένο σε όλα τα Resident Evil. Έχει κάποια επίσης προβλέψιμα σημεία, δεν μπορώ να τα αρνηθώ αυτό. Προβλέψιμα σημεία εννοώ ότι σε φάση ανοίγω την πόρτα και ξέρω ότι έχει ώρα να μου επιτεθεί κάτι, οπότε δεν μπορεί, κάτι έρχεται τώρα. Ή εδώ έχει boss, ή εδώ έχει mini boss, ή εδώ θα δείξει cutscene. Είναι αρκετά αυτά τα προβλέψιμα σημεία. Δεν το θεωρώ τόσο αρνητικό ότι σε φάση, να το ξέρω ότι θα γίνει. Σε αφήνει με το στόμα ανοιχτό, ότι μπορεί να το ήξερες, αλλά πάρει, σου δίνει αυτή την ευτυχία το ότι το ανακάλυψες μόνος, ότι το περίμενες. Δεν το θεωρώ τόσο αρνητικό. Και αυτά τα αρνητικά τώρα που σας είπα είναι κάποια αρνητικά που διάβασα στο ίντερνετ. Με βρίσκουν κάπως σύμφωνο. Τώρα πάμε στα αρνητικά που για μένα έχουν ξεχωρίσει. Εγώ δηλαδή θέλω να μιλήσω για αυτά. Δεν ξέρω αν υπάρχουν στο διαδίκτυο. Θα μιλήσω εγώ για τα δικά μου αρνητικά κομμάτια και στοιχεία που βρήκα στο Resident Evil το Requiem. Αυτό που δεν μου άρεσε είναι ότι από ρεαλιστικό το παιχνίδι αρχίζει και γίνεται κάπως πιο μη ρεαλιστικό. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα όλο αυτό που λέω. Αλλά από εκεί που βλέπεις ότι μία Grace, ένας Leon είναι πιο συγκρατημένοι, είναι πιο να αναγνωρίσουν την κατάσταση, να τρέξουν στους διαδρόμους, να μαζέψεις τα υλικά σου γιατί δεν έχεις σφαίρες, να αποφύγεις ζόμπι, δεν ξέρω εγώ τι. Προς το τέλος όλο αυτό γίνεται ένα roguelike system που απλά μπαίνεις μέσα, σφάζεις τα πάντα, αγνοείς τριγύρω σου τα εικαστικά κτλ. Γιατί απλά θέλεις να πηγαίνεις ευθεία. Και κάπου εκεί χάνει λίγο την έγκλη του προς το τέλος το παιχνίδι, πιστεύω. Γίνεται άλλο ένα παιχνίδι Capcom που το έχουν τραβήξει από τα μαλλιά πραγματικά για να βγάλουν όσο το περισσότερο ζουμί γίνεται. Και θεωρώ ότι κάπου προς το τέλος χάνει αυτή την έγκλη του, αυτό το ρεαλιστικό που βλέπαμε στα trailers και λέγαμε ότι είναι horror. Ότι πραγματικά είναι horror. Δηλαδή προς το τέλος ξεχάσετε το horror. Δεν υπάρχει horror, υπάρχει κλασικό Resident Evil παιχνίδι. Και το αμέσως επόμενο αρνητικό, το οποίο για μένα είναι από τα μεγαλύτερα αρνητικά σε όλα τα Resident Evil, που δεν λένε να το διορθώσουν ποτέ, συνεχίζεται και εδώ, είναι η ποσότητα του παιχνιδιού και η επαναληψιμότητα του παιχνιδιού. Θέλω να σταθώ λοιπόν σε αυτό, ότι το παιχνίδι δεν σου δίνει πολύ από Resident Evil. Πήρα πάρα πολύ τον χρόνο μου στο παιχνίδι και να το εξερευνήσω και να κάνω όσα περισσότερα bonus content μπορώ που δεν τα έχω τελειώσει καν όλα και το τερμάτισα γύρω στις 11 ώρες. Το θεωρώ πάρα πολύ λίγο για τα λεφτά του αυτό το παιχνίδι να είναι μόνο 11 ώρες. Δεν το θεωρώ ότι ξόδεψα τις 11 ώρες μου ή ότι ξόδεψα τα λεφτά μου ή δεν ξέρω εγώ τι.
Θεωρώ όμως ότι θα μπορούσαν να βάλουν περισσότερο υλικό. Ήδη βέβαια φημολογείται ότι ετοιμάζουν το DLC για το Resident Evil, το Requiem. Οκ. Μένει να δούμε τι έχει να κάνει, τι άλλο μένει να τραβήξουν από τα μαλλιά σε αυτό το κομμάτι. Κάτι μου πάει στο μυαλό για το τέλος, για το ending, αλλά δεν το λέω γιατί θα είναι spoil. Οπότε ναι, αυτό δεν μου άρεσε καθόλου το ότι κρατάει 11 ώρες. Σαν Βαγγέλης, σαν εμπειρία που έχω με τα παιχνίδια κτλ., θα πω ότι ένας μέσος όρος του παιχνιδιού αυτού είναι 10 με 12 ώρες. Το οποίο είναι εξαιρετικά λίγο, είναι όπως τα υπόλοιπα Resident Evil πραγματικά. Οκ, συνεχίζουμε. Η ιστορία του παιχνιδιού είναι τόσο ακόμα στη μνήμη μου μέσα βαθιά που δεν θέλω να το ξαναξεκινήσω γιατί ξέρω τι θα γίνει, ξέρω τι γίνεται. Δεν μου έδωσε δηλαδή αυτό το κομμάτι το ότι αν το ξαναπαίξω θα υπάρχει κάτι διαφορετικό. Θα μου πεις τι διαφορετικό να υπάρχει. Θα σου πω ότι θα μπορούσαν να βάλουν περισσότερο bonus content. Θα μπορούσαν να σου πω να βάλουν περισσότερα πράγματα μέσα. Κάτι να σου δώσουν, ένα τυράκι παραπάνω, να σε κάνουν να σε κρατήσουν. New Game Plus, οτιδήποτε. Δεν υπάρχουν αυτά τα στοιχεία. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό αυτό για τους υπολείπους. Για μένα είναι ένα από τα αρνητικά. Αλλά τέλος πάντων, ας μην το βγάλω τώρα και ότι είναι και χειρότερο παιχνίδι της χρονιάς. Για μένα το παιχνίδι, το Resident Evil, το Requiem, αν σας ενδιαφέρει, αν με ρωτάτε, είναι το καλύτερο παιχνίδι του 2026 μέχρι και σήμερα. Μένει να δούμε στην πορεία τι θα γίνει. Για μένα βάζει υποψηφιότητα σίγουρα για Game of the Year του 2026 και αυτά. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια κάτω, αν το έχετε παίξει, αν θα το παίξετε, πώς σας φάνηκε, αν το έχετε παίξει, τέλος πάντων, αν το έχετε δουλέψει στο παιχνίδι και όλα αυτά τα καλά πράγματα ξέρετε εσείς. Πατήστε ένα like και ένα subscribe αν θέλετε και αυτό ήταν το βίντεό μας για το review του Resident Evil Requiem. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο review λοιπόν. Ήμουν ο Βαγγέλης Απολός Μπρος. Καλή συνέχεια σε όλους.